looking out my window. Sun from door to door. Κοιτάζω πάλι από το παραθύρο μου κι αντικρίσω αυτό το γνώριμό μου, ναι, και οικείο μπρίσω. Βλέπω τα πουλιά να ταξιδεύουν πάλι μακριά από στα όνειρά μου που τα πούλησα μικρός πολύ φθηνά. Βλέπω τον ήλιο χλωμό, όπως χλωμά ήτανε τα αστέρια που κοιτάζαμε μαζί τα σπρώμαυρα καλοκαίρια και τους ζωγραφιστούς χειμώνες, κρύες εικόνες μ' ακούς. Κρατάω μια φωτογραφία σου στα χέρια. Κάθε αμάξι που περνάει κάθομαι και το μετράω σαν στιγμές απ' τη ζωή μου και θυμάμαι πως γερνάω. Μα δεν είναι εκεί κανείς για να μου κρατήσει το χέρι πριν από την τελευταία μου πτήση. Σαν άγγελος που τον παράδεισο έχει παρατήσει. Γυρνάω πάλι πίσω στην παιδική μου φύση και κουρνιάζομαι κάτω απ' την κουβέρτα να κρυφτώ. Πάλι ταράζομαι, ναι, και θέλω να απομακρυνθώ από κάθε τι που χρόνια τώρα με φοβίζει. Έχει πάψει πλέον η καρδιά μου να εχμαλωτίζει. Κάθε λεπτό, κάθε στιγμή και κάθε ώρα που ο χρόνος απλόχερα ζωή μου έχει χαρίσει. Και κρατάω σφιχτά, δεμένη και φημωμένη την ανάγκη να ξεφύγω από το μικρό κόσμο.